εκεί, έλα. Πάρει και αυτή τώρα. Βάλει την έλευκα από κάτω της μάχης. Ό,τι γίνεται ρε. Έχει γρήγορα πια. Α, μπράβο. Τώρα έγινε δουλειά. Έτσι. Τράβα τώρα. Τράβα και αυτή την τρισιά κόντρα να μην φύγει τη σκάλα. Ούτε να φύγει τη σκάλα, Μία και έξω τράβα το. Έλα, έλα, έλα. Περίμενε. Θέλω και χειροκρότημα στο τέλος μόλις και εταιρεία. Όλα θα σου μ' άρεσε. Και οι υπεύθυνοι δήλωσαν τα ονόματα. Να πας και πες τα μούτρα τώρα. Κάνα 50 είναι σίγουρα. Κάνα 50 θα είναι σίγουρα. Είναι, Έλα, βγάλτε το του καημένο. Μιλάμε και η πρώτη διάσωση γυριού. Εδώ είμαστε εμείς εδώ μισή ώρα και... Εδώ μπορεί να έχει πάνω από καμιά ώρα. Δεν είναι, την ώρα που ανέβαινα εγώ δεν ήταν. Το βλέπω. Νομίζω να είναι εκεί κάτι που είναι. Έλα, άντε. Άστρε, κατεβήκε το γάζ κάτω του σκηνή. Άμα φύγει το ζωντανό, θα ψάξεις να το βρεις μαλάκα. Ας το έβγαλε μόνο του. Το έβγαλε. Τι κουτάρε πάλι καλά. Άστρε, χαρεί τώρα. Εντάξει. Άμα δες ξανακριμά.